Metropolitan Chrysostomos needs no introduction, but nonetheless, I want to introduce him as one of our senior hierarchs, our beloved brother, one of the leading members of our Holy Synod, and much beloved of many of our parishioners here, because of the close bond we've established over the years. And every time he comes, he brings joy. So I'll say it now and I'll say it afterwards. Thank you so much for extending your trip and coming to Toronto so you can give a talk to our parishioners. Ο Σεβασμιώτατος θέλει να καλωσορίσει τον Σεβασμιώτατο Μητροπολίτη Χρυσόστομο, Μητροπολίτη Αττικής και Βοιωτίας, ο οποίος είναι βεβαίως γνωστός στην ενορία μας, στην κοινότητά μας, και θέλει να τον ευχαριστεί για την επίσκεψή του εδώ. Ήρθε για την ιερατική σύναξη στη Βοστόνη και έκανε λίγες ημέρες παραπάνω να έρθει σε εμάς στον Καναδά να μας επισκεφτεί και τον ευχαριστεί θερμά για τον κόπο που έκανε να μας έρχεται και να μας μιλήσει. Συλληβρίας των γόνων και εγγύης των εφόρων, των εστάτης τρώνης πανέντα, αρετής φιλοδυσιών, Νεκτάριον τιμήσων εν Χριστή, ως εντερον θεράποντα Χριστού, αναπλήσει γαριάσεις παντοκαπάς, εις ευλαμός τραβάζουσι, δόξα τος έδοξας αντιχριστών, δόξα τος εθαυμαστός αντί, δόξα το ενεργούν τη διά σου ασυλιάματα. Της Ελλάδος απάσεις η προείστασε πρόμαχος, Εμπερατουργός εξαισίων τη εκρούσεις εικόνη σου, παράτραντε παρθένε Μαρία, και γαρφωτίζεις εν τάχει τους τυφλούς, τυρνούς δεραπελάβεις δαίμονας, και παραλύτους δεσείς φίλης αγαθή, κρίνοντες σώσεις και πάσης βλάβης τους συμπροστρέφοντας, δόξα τόσο ασπόρος το κετό, δόξα τόσο εθαυμαστός αντί, δόξα το ετεργούν μηνία σου, Κύρια Κατέρατα. Ωραία. Σεβασμιότατε Μητροπολίτα Τορόντο, κύριε Μονσή, σεβαστοί πατέρες και αγαπητοί εν Χριστώ αδελφοί, με μεγάλη χαρά βρίσκομαι εδώ με τις ευχές του συνελάρχου του κυρίου Μωυσέως, ανάμεσα σε εσάς, εδώ σε αυτήν την ιστορική, καταληπτική ενορία του Αγίου Νεκταρίου, για μία ακόμη φορά, μετά από 4 χρόνια, και με μεγάλη χαρά δέχτηκα κατά την επίσκεψή μας εδώ αυτή την πρόσκληση απόψε να σας μεταφέρουμε πνευματικούς προβληματισμούς. His Eminence would like to thank Metropolitan Moses for the extension of his invitation to come and speak with us.
in this compunctionate and beautiful and historic church of our parish, cathedral of our church, and to come and accept Metropolitan Moses' invitation to come speak to us about spiritual difficulties that we have. Θα ήθελα να ρωτήσω καταρχάς τι θέλετε να ακούσετε. Ο καθένας σίγουρα θα θέλει να ακούσει αυτό που θα ξεκουράσει την ψυχή του. I would have liked first to ask what each and every one of you wants to hear. But mostly what people want to hear are the things that cause problems to their souls. Βεβαίως, ο λόγος του Θεού, όπως και να ακουστεί και όποτε και να ακουστεί, είναι ο ίδιος. Είναι ένα άγγελμα ψυχής για τον καθένα. The word of God, in whatever the specific differences are, the word of God is something that touches the soul of man. Θα ήθελα να πω πολλές φορές εμείς οι άνθρωποι σκεφτόμαστε γιατί να συμβαίνει αυτό. Και όταν εννοώ να συμβαίνει αυτό, κάποιο κακό. Γιατί να γίνεται πόλεμος. Η ανθρωπότητα σήμερα ταλαιπωρείται παγκοσμίως. Και δεν ξέρουμε τι έκταση θα πάρει αυτό το κακό κάτω από τη Μέση Ανατολή. Oftentimes we Christians think within ourselves, why is this happening? And usually when we say this, we mean some bad thing that's happening in the world. And specifically now with the problems that we are having in the Middle East, it causes problems within the soul of men, and we ask ourselves these things, why is this happening? Από την άλλη, ρωτάμε, γιατί να γίνει σεισμός σε αυτό το κράτος και να πεθάνουν τόσοι άνθρωποι. Από την άλλη, γιατί να πιάσουν τόσες φωτιές και να χαθούν τόσες περιουσίες. Από την άλλη, γιατί να γίνει έκρηξη κάποιου ηφαιστείου. We ask oftentimes why certain natural disasters happen. Why are there earthquakes and fires, and why do perhaps young children die seemingly unjustly? Βέβαια, την απάντηση την ξέρω. Μιλάει ο ίδιος ο Θεός. Εδώ έχουμε αυτό το βιβλίο, το οποίο είναι το λεγόμενο μηναίο, μήνας Σεπτέμβριος. We have the answer in the books of the church. This specific book that he is holding in his hand is the Mineon, the book we use during the services for the month of September. Ο μήνας Σεπτέμβριος για εμάς τους χριστιανούς είναι ο πρώτος μήνας της εκκλησιαστικής χρονιάς. The month of September for us Orthodox Christians is the first month of the ecclesiastical year. Και η πρώτη του μήνος Σεπτεμβρίου είναι η πρωτοχρονιά για εμάς τους χριστιανούς εκκλησιαστικά. The September 1st is the new year ecclesiastically for us Orthodox Christians. Στον εσπερινό της πρωτοχρονιάς της εκκλησιαστικής, μετά από την επιδείχνη ευχαριστία, μετά το φως ηλαρών, έχουμε την παράδοση εμείς οι χριστιανοί να διαβάσουμε κάποια αναγνώσματα. During the Vespers of the evening before September 1st, after the small entrance with the censer, and after we chant the O Joyous Light, we have the tradition during certain Vesper services to read readings from the Old Testament. Όταν διαβάζουμε τα αναγνώσματα, το ένα ανάγνωσμα είναι η προφητεία του Ισαΐα. Το δεύτερο ανάγνωσμα είναι από το Λεβιτικό, από την Παλαιά Διαθήκη.
Και στην Παλαιά Διαθήκη μιλάει ο ίδιος ο Θεός στους ιούς Ισραήλ. Δηλαδή, μιλάει ο Θεός στους ανθρώπους εκείνους οι οποίοι καταλαβαίνουν, γνωρίζουν τον Θεό. Δηλαδή στους ανθρώπους που είναι με τον Θεό. In the Old Testament, God himself is speaking to the sons of Israel, specifically, but more generally, those who know God and were raised in the tradition of knowing the true God. Και αναφέρει λοιπόν ο Θεός στους ανθρώπους που πιστεύουν σε εκείνον. And God speaks to those who believe in him. Και λέει, and says, εάν τα προστάγματά μου τα φυλάτε, εάν τηρείτε τις εντολές μου, if you keep my commandments, σας διαβεβαιώνω ότι I assure you that ο καιρός, η βροχή που θα πέφτει, θα είναι η βροχή για να ποτίσει ό,τι έχετε φυτέψει. Τα ορθόδα δέντρα, τα λαχανικά σας, θα πέφτει το νερό για να ποτίσει και να αυξάνονται οι καλοί. The rain that he assures us that the rain that he sends us, if we keep his commandments, will be to water the plants that he's given us and for various good things of the earth. Αν θα έρθουν ευκαιρία να σας κατασπαράξουν, εγώ θα σας προστατεύσω και θα σας φυλάξω από τα θηρία και θα τα εμποδίσω. If animals come to attack you, I will protect you. I will prevent the animals from attacking you, and I'll protect you. Αν θα έρθουν εχθροί να κάνουν πόλεμο, να σας κατακυριεύσουν και να σας σκοτώσουν, θα σας δώσω δύναμη και 5 από εσάς θα μπορείτε να νικάτε 100 και 100 από εσάς θα μπορείτε να νικάτε 100,000. And if enemies should come to take you over, to cause you harm, I will give you strength so that 5 of you, of the sons of Israel, can defeat 100, and 100 of you can defeat 1,000. And a million. Σας δίνω την υπόσχεση ότι θα σας έχω στη διαθήκη μου, θα σας έχω κοντά μου, θα σας ευλογώ και θα σας αυξάνω, αν τηρείτε τις εντολές μου. I promise you that I will have you in my will, and that I will protect you, and cause you to multiply, if you keep my commandments. Αυτά λοιπόν λέει ο Θεός στους ανθρώπους που πιστεύουν σε αυτό. God says these things to the people that believe in him. Δηλαδή, όταν θα πέφτει το νερό της βροχής, δεν θα πέφτει το νερό για να σας πνίγει όπως κάτω στο Βόλο και στη Θεσσαλία και στη Λιβύη. Θα πέφτει κανονικό νερό. God, it's not going to rain on you in order to cause you harm, as happened in Volos and the various places in Greece, but to water the plants. Εάν ακούτε το λόγο μου, ούτε τα θηρία θα σας κατασπαράζουν, ούτε θα έρχονται οι εχθροί να σας ισοπεδώνουν. Θα έχετε την δύναμη να αντιμετωπίζετε όλο το κακό. If you follow my commandments, if you listen to my words and obey my words, you will be victorious over various enemies. Ακόμη και ο άρτος σας, δηλαδή αυτά τα οποία θα φυτεύετε και θα βγαίνουν, θα σας περισσεύουν. Δεν θα στερηθείτε τίποτα. Even the things that you plant, I will cause to multiply, and you'll have the goods of this, even of this life, if you keep my commandments. Αν όμως, however, δεν τηρείτε τις εντολές μου, but if you don't keep my commandments, θα συμβεί ακριβώς το αντίθετο. The exact opposite will happen. Και θα πνιγείτε από το πολύ νερό, και τα θηρία θα σας κατασπαράξουν,
και οι εχθροί που θα έρθουν για πόλεμο θα σας σκοτώσουν και θα πεινάτε. You'll drown from floods, and wild animals will devour you, and foreign powers will take you over, and and you'll hunger. You'll die from hunger. Άρα εδώ, αγαπητοί αδελφοί, βλέπουμε ότι εγώ, ο άνθρωπος, δημιουργώ πρόβλημα στη ζωή μου. I myself cause problems for myself. He's saying, rather, so it is, we cause problems for ourselves. Ο Θεός ευλόγησε τα πάντα. God blesses everything. Μας έδωσε τα πάντα. He's given us everything. Η ζωή είναι δική μας. Life is ours now. Εμείς δημιουργούμε τα προβλήματα. We create the problem. Και ιδιαίτερως δημιουργούμε εμείς τα προβλήματα όταν εγώ ο άνθρωπος δεν κάνω αυτό που θέλει εκείνος. And specifically we who, when we disobey the commands of God, cause these problems for ourselves. Εμείς ως χριστιανοί έχουμε μάθει από την Κυριακή προσευχή του Κυρίου μας, το Πάτερ ημών δηλαδή. We learn from the Lord's Prayer, the Our Father. Πάτερ ημών ο εν της ουρανής, αγιαστείτε το όνομά σου. Our Father which art in the heavens, hallowed be thy name. Έρχεται η βασιλεία σου. Thy kingdom come. Μετά. Thy will be done. Γεννηθείτε το θέλημά σου. Να γίνει αυτό που θες. Πότε εγώ, ο άνθρωπος, άφησα τον Χριστό στη ζωή μου να γίνει αυτό που θέλει εκείνος. Πότε. When did I, as a Christian, allow what God wills to happen? When did I allow that to happen? Yes. Αν αφήνω στη ζωή μου να γίνεται το θέλημα του Θεού του Χριστού, if I allow the will of Christ to happen in my life, τα πάντα είναι τρισευλογημένα. Everything is thrice blessed. Όποτε όμως βάζω το εγώ μου, τότε αρχίζουν όλα τα προβλήματα. But when I put my own ego in front, then all the problems begin. Μπορούμε να καταλάβουμε, αγαπητοί αδελφοί, ότι όλη αυτή η κατάσταση που ζει η ανθρωπότητα και χτες και προχτές και σήμερα, we should understand that all the things that have happened to us, and yesterday and the day before, in the recent past and even in the more distant past, ότι όλη την ευθύνη την έχουμε εμείς, εγώ, ο άνθρωπος, εμείς οι άνθρωποι. We bear the responsibility for all these things. We human beings. Λένε κάποιοι, πάνε κάτω στην Αφρική και βλέπουν τα παιδάκια και πεινάνε και λέει, πού είναι ο Θεός να ταΐσει τα παιδιά, γιατί τα αφήνει. Ο Θεός αφήνει τα παιδιά. Όταν εμείς οι άνθρωποι ξοδεύουμε δισεκατομμύρια ή τρισεκατομμύρια χρήματα για τους πυράβους, για να σκοτώνει ένας τον άλλο, ευθύνεται ο Θεός εάν κάποιοι πεινούν. Sometimes we see starving children, let's say in Africa, and we'll ask, how is it that God could permit such things to happen to children? But also, on the other hand, he asks, how many billions of dollars have been spent on weapons of mass destruction among the military? Δεν θέλω να πω κάτι περισσότερο, γιατί και τώρα που μιλάω δεν μου είναι εύκολο να μιλάω και να σταματάω, γιατί αυτά που σας λέω δεν τα έχω σκεφτεί. Είναι λιγάκι δύσκολο αυτό για μένα. It's kind of difficult to speak and then stop and speak, especially since not reading a prepared text. Αλλά θέλω να πω ότι είναι τόσο ξεκάθαρος ο Θεός, είναι τόσο δίκαιος ο Θεός, που αν εμείς προσπαθήσουμε και καταφέρουμε να τον έχουμε στη ζωή μας συνοδοιπόρο, τα πάντα είναι ευλογημένα. God is so just, loving and just to us, that if we had God as our co-traveler, everything would go well. Όταν δηλαδή ο Θεός μας διαβεβαιώνει και μας λέει ότι ούτε πλημμύρες θα έχετε, ούτε σεισμό θα έχετε, ούτε φωτιές θα έχετε, όλα αυτά εμείς θα έχουμε. Συνεχώς, σεισμούς, φωτιές, καταιγίδες, πλημμύρες.
εμείς τα δημιουργούμε. Θα πει κάποιος, εγώ δημιουργώ την πλημμύρα. Ο Θεός μου έχει μιλήσει ξεκάθαρα. Ότι όταν ας πούμε ζούμε μέσα σε αυτή την ευλογία που μας έχει εκείνος ορίσει και μας λέει το πώς πρέπει να είμαστε, δεν κινδυνεύουμε. Άρα λοιπόν ό,τι κακό συμβαίνει είναι αιτία αλάθη και του εγώ του ανθρώπου. Sometimes one would ask, how are we responsible for natural disasters, for fires and floods? But God has spoken to us very clearly and has given us the message even from the time of the Old Testament. So in this way, we bear responsibility from our lack of obedience to God's will. Και να πω και ένα τελευταίο. Με τα δεδομένα της εποχής μας, κάποιοι και από εμάς τους χριστιανούς λένε ότι το πολύ νερό που πέφτει, θα πάνε κάποια κουμπιά, κάτι κάνουν στα σύννεφα και πέφτει νερό. Σεισμός γίνεται τσουνάμι, πατάνε κάποια κουμπιά, αλλάζουν οι πλάκες κάτω από τη γη, θα κάνουν οι άνθρωποι, λένε. Ακόμη και οι άνθρωποι αν το κάνουν αυτό, το επιτρέπει ο Θεός, εξαμαρτιώντας. Some people say that the weather, especially the extreme catastrophes of the weather, are controlled by humans. That they control there's ways to control the clouds, to send rain, or to make earthquakes with the plates in the earth. Even if such a thing is possible, when it happens, God allows it to happen. Ο Θεός μπορεί να σταματήσει τα πάντα, 100%. He can stop anything, 100%. Όταν εμείς, εγώ, είμαστε ένα με τον Θεό, ενωμένοι καρδιακά. When we are one with God in our hearts, we can stop these things. Σταματάω εδώ. I'll stop here. Νομίζω καταλάβατε ότι ό,τι συμβαίνει, ο Θεός μπορεί να το σταματήσει ή μπορεί να το επιτρέψει. Whatever is happening, God can stop it, or He can allow it to happen. Και μπορεί να σταματήσει το κακό ο Θεός. And He can stop the evil from happening, God that is. Όταν από εμάς τους χριστιανούς υπάρχει η καθαρότητα. When from among us Christians there is cleanliness of soul, purity of soul. Ο Θεός ακούει τον δίκαιο άνθρωπο. God listens to the just man. Και εφόσον ακούει τον δίκαιο άνθρωπο, since He listens to the just man, και το γνωρίζουμε, and we know this, πρέπει να εργαζόμαστε να είμαστε δίκαιοι. We should labor to be ourselves just. Είναι νόμος του Θεού. It's the law of God. Δικαιοσύνη μάθετε οι ενοικούντες επί τη γη. Να μάθετε δικαιοσύνη εσείς που είσαστε ενοικιαστές στη γη. Είσαστε προσωρινοί. In the Psalms it says that we should learn justice, you who live on the earth. And we are only living on the earth for a short period of time. Ο Θεός να ευλογεί τον καθένα μας. God bless each and every one of us. Να γεμίσει την ψυχή, την καρδιά και τη σκέψη του κάθε ενός. May He fill the mind, the thoughts and the hearts of each one. Από τη δικαιοσύνη Του, with His justice, το φως Του, His light, την ειρήνη and His peace. Από αυτό έχουμε. From these things we have need. Δεν έχουμε ανάγκη από καλούς ανθρώπους. We don't have need of good people. Έχουμε ανάγκη από καλούς χριστιανούς. We have need of good Christians. Τίποτε περισσότερο, τίποτε λιγότερο. Nothing more, nothing less. Μπορώ να πω πολλά περισσότερα, αλλά σταματάω εδώ. Ευχαριστώ τον Δέσποτα, τον Μωυσή που μου έδωσε την ευκαιρία αυτή να είμαι και ανάμεσά σας και ευχαριστώ και τους πατέρες που είναι εδώ, τον πατέρα Βοιώτη, τον πατέρα Δαβίδ, τον πατέρα Παρασκευά, τον Γιάκο Λουκά, τον Γιάκο Βενιαμίν, Αιρεμία, συγγνώμη,
και τον Παπαλουκά και όλους εσάς που ήρθατε εδώ, σαν μια πνευματική οικογένεια. Μην κάνουμε τη ζωή μας δύσκολη. Όλοι θα φύγουν. Όλοι υποχρεωτικά θα πεθάνουν. Ο αγώνας μας είναι ένας. Να μην πεθάνουμε όταν πεθάνουμε. It's necessary. Each and every one of us is mandatory for us to die. Our purpose is not to die spiritually when we die physically. And as you probably heard, he thanked each and every one of us, of the clergy, by name. So, do you want to ask questions? No, I think it's a good idea. Αν θέλει κανείς, που έχουμε μάλλον εδώ τον Σεβασμιώτατοu, αν θέλει κανείς από εσάς να κάνει οποιαδήποτε ερώτηση, έτσι απόψε να μας δει λίγο ο Μητροπολίτης μας και να έχετε το θάρρος ό,τι θέλει να πείτε, να το πείτε και με τα δύναμη ο Σεβασμιώτατος θα μας απαντήσει. Since we have his evidence with us, we have an opportunity to speak to him and ask him anything we want. I mean, he's one of us. He's with our parish, and now for so many years he's been very supportive. So I don't think we have to be embarrassed or anything. But we can ask if you have any questions that you would like to ask his eminence. Go ahead and ask. Don't hesitate. Ναι. Περικυκλώθηκε το μοναστήρι από τη φωτιά, άρα το μοναστήρι μέσα είναι μια χαρά. Δεν υπάρχει. Δυστυχώς αυτό έγινε σε αρκετά μοναστήρια κάτω στην πατρίδα, στην Ελλάδα, αλλά δόξα τω Θεώ, από χάπνα σωθήκαν. Αλλά ήταν μεγάλο το φωτιά, ειδικά η φωτιά. Δοκιμασία μεγάλη. I would like to ask. So Dimitri asked what the situation was in the monastery of Saint Cyprian and Justina in Philly, which suffered somewhat from the fires. And His Eminence answered that outside the monastery there was some damage, but within the monastery everything is fine, miraculously, through the intercessions of the saints. I would like the Metropolitan to describe the building of the church of Pania and how he acquired the relics of Saint Cassandra, who is, in a certain sense, really manifested in our midst. Έχει δύο ερωτήσεις στους Σεβασμιώτατος. Πρώτον, για την κατασκευή του Ιερού Ναού της Παναγίας Σουμελάς και δεύτερη ερώτηση για τα λείψανα της Αγίας Νεομάρτυρος Κασάνδρας και πώς ήρθαν στα χέρια μας και λίγο από την ζωή της. Όσον αφορά την Εκκλησία Παναγία Σουμελά, πάρα πολύ σύντομα να πω και ευχαριστώ τον Δέσποτα που δίνει αυτή την ευκαιρία να πω και σε εσάς εδώ για την Παναγία. Είναι ένας καινούριος ναός που έχει χτιστεί κάτω στην επαρχία όπου διακονώ. Thanks His Eminence for posing the question, giving him an opportunity to speak about the church of Panagia Soumela, which is a new church that's been built in his diocese of Attica. Όπου όταν έγινα επίσκοπος το 1999, when I became a bishop in 1999, και πήγα κάτω στην περιοχή του Αστροπύργου, and I went to the place of the section of Αστροπύργος, επειδή εκεί υπάρχουν πάρα πολλοί Έλληνες πόντοι, since there are many Russians from Greeks from Pontus, σκέφτηκα ότι εδώ πέρα πρέπει να φτιαχτεί μια εκκλησία που να έχει αναφορά στον πόντο, Παναγία Σουμελά. So I thought, because of the number of Christians there from Pontus, that a church should be built in honor of the icon Panagia Soumela.
Πέρασαν 14 χρόνια από το 1999. 14 years later, 14 years after Το 1999, 2013. in 2013, Και σε ένα σπίτι που είχα πάει επίσκεψη, at a house that I went to visit, ναι, πήγαινα για 5 χρόνια κάθε εβδομάδα σε 4 σπίτια. for 5 years, I went to 4 different houses continuously, Κάθε εβδομάδα. once a week, visiting various. 5-6 χρόνια. Και από τα πρώτα σπίτια που ξεκίνησα να κάνω αυτές τις επισκέψεις το 2013, From the first house that I began to make these visitations from 2013, ήρθε μια κοπέλα και μου έδωσε ένα μικρό κουτάκι, σαν να είχε μισαφικό μέσα. a young girl came and gave me a small box that would have had within it gold. And Μου λέει δικό σας. I said, what is this? Within myself. Μου λέει ανοίξτε το ανοίγω And when I opened it, και με συγχωρείτε όσο είναι το δάχτυλό μου, as big as my pinky is, ήταν μια μικρή πέτρα. Στην Ελλάδα λέμε πέτρα καρίστου, πέτρα πηλίου. Όποιος γνωρίζει, είναι γκριζοπράσινη πέτρα. It's a small rock that's a grayish green color. Ναι. Μα τι είναι αυτό? And I said, what is this? Μου λέει Διονύτε, και όπως το κοίταζα, μου είπε ότι αυτή την πέτρα την έπιασε ο αδερφός μου από τη θάλασσα με τη μάσκα. That she told him that her brother found it while he was Και scuba diving. όπως κοίταζα το πετραδάκι, είδα μια γυναίκα σαν να κρατάει ένα παιδάκι. Έτσι. On the rock, he saw a woman holding a baby. Αυτό έχει γίνει από τα κύματα. These things have happened from the waves that left marks. Όταν το είδα αυτό, έκανα το σταυρό μου, προσκύνησα την πέτρα και έκανα αυτό το πράγμα. Έτσι. When I saw that, I kissed the rock as I would kiss the icon and make the Και είπα, αυτό με τιμά πολύ, αυτό θα μπει, είναι η πρώτη πέτρα που θα μπει στη Σουμελά. I said within myself, this is the first rock, the first stone that's going to go into the church of Panagia Soumela. Δεν είχα πει σε κανέναν ότι θέλω να κάνουμε Σουμελά. Never told anyone at that point that Γιατί όλος ο κόσμος είναι φτωχήκα, πολύ. because the people in that area are very poor. Όταν το είπα αυτό, λέει θα κάνουμε Σουμελά. Said within myself, am I actually going to make the church of Panagia Soumela? Τους λέω θέλω να κάνουμε Σουμελά, κάθε προσευχή η Παναγία να ευλογήσει. And he prayed that Panagia bless the endeavor to build the church, but these were all things he was saying within himself, that he didn't tell anyone else. Και μετά από 1,5 μήνα ήρθε ένας και λέει αυτά τα χρήματα για να πάρουμε το πρώτο υπόπεδο του Σουμελά, χωρίς να το υποζητήσει. A month and a half later, someone came and gave him money for to buy the property for Panagia Soumela without him asking. Χωρίς να σας κουράζω, Without tiring you out. κάποιοι από τους αδελφούς, ο Αριστίδης, ο Νίκος και δεν ξέρω ποιοι άλλοι, ήρθαν κάτω και προσκύνησαν την Παναγία. Χωρίς να σας κουράζω. Ό,τι υπάρχει και ό,τι έχει γίνει χωρίς να έχουμε βγάλει έναν πίσω. Δεν ζητήσαμε τίποτα και έχει γίνει αυτό που είδαμε. Πολύ. Saying that there are certain parishioners here who have gone to Greece for vacation and have seen the church, and that it tells us, especially those that have seen it, that no fundraising was ever done for any of the building of the church, but step by step, whatever monies came in of their own accord. Πολύ σύντομα για τη Σουμελά, για να μην σας κουράσω. Είναι μια ωραία εκκλησία, μεγάλη, πολύ ωραία. Είναι ωραία. Την ευλόγησε η Παναγία και την έφτιαξε όπως θέλει. Τη φτιάχνεται και γεωγραφείται μέσα. Μεγάλη ευλογία. Από την άλλη, σε αυτό το ναό μέσα, έχουμε τοποθετήσει όλα τα λείξανα της Αγίας Νεομάρτυρος Κασάνδρας από την τραπεζούδα του Πόντου. So, having said that about the church of Panagia Soumela, in the church of Panagia Soumela, we have placed the entire relics of the Holy New Martyr Cassandra. Το δεξί της χέρι, Her right hand, αυτό εδώ, όπως σας δείχνω αυτό το κομμάτι, είναι όλο με τη σάρκα.
όλο, έχει τσάρκωμα. Από την ελεημοσύνη που έκανε. Of her entire body, that part of his hand that is showing on her right hand, it still has the flesh on it, which is incorrupt from her great almsgiving. It was with her right hand that she gave alms, and that part is still incorrupt. Οι Τούρκοι την σκότωσαν το 1677, 33 χρόνια. The Turks killed her in 1675. 1677. The Turks martyred her at the age of 33. 33 years old she was. Και οι Τούρκοι της έδεσαν το δεξί πόδι και το αριστερό πόδι σε δύο κυπαρίσια και την εκτείναξαν. They tied one leg to one cypress tree and the other leg to the other cypress tree and allowed the branches to separate and split her in two. Ήτανε γυναίκα του Ιωάννη Υψηλάτη. She was wife of John Υψηλάτης. She was the wife from the big family Trapezuta. Yes, she was the wife of John Υψηλάτης, with the Υψηλάτης family. To give a little background, τα τρισέγγωνα της, τα τρίτα της εγγόνια, Δημήτριος και Αλέξανδρος Υψηλάτης, οδήγησαν την Ελλάδα στην Επανάσταση του 1821. Από αυτή την οικογένεια, αυτή η γυναίκα. Her great grandchildren, if those who know the history of the Greek Revolution in 1820, know the last name Υψηλάτης, and these Υψηλάτης that we know from the Greek Revolution are her great grandchildren. Three generations, I should say. And she's from Trapezuta in Asia Minor. Αυτό πάρα πολύ σύντομα για την Αγία Κασάνδρα. Τα λείψανά της από την Τραπεζούτα πέρασαν από Σαψούτα, Θεσσαλονίκη, 100 years ago, τότε την καταστροφή της Μικρασιατικής καταστροφής. The relics came to Greece about 100 years ago during the catastrophe of the genocide of Pontus in the early 20th century. Ήρθανε Θεσσαλονίκη, από Θεσσαλονίκη Πεντέλη, Αττική δηλαδή. From Thessaloniki, from Asia Minor, they came to Thessaloniki, from Thessaloniki to Pendeli. Και μετά από την Πεντέλη τοποθετήθηκαν, τα πήγανε η οικογένεια που τα είχε σε ένα μικρό μοναστήρι της επαρχίας μας, στη Βοιωτία, στην κίνηση της Θεοτόκου και τα είχαν εκεί από το 1965-66. From 1965-1966, the family that had her relics, that is her entire body, placed it in around 1965-66, placed them in a church in Boeotia in his diocese. Και το 2016 τα πήρα όλα εγώ στα χέρια μου. In 2016, he received all of the relics into his hands. Τα είχαμε στο μοναστήρι που έρχεται και φιλοξενείται ο Δέσποτας ο Μωυσής. And they had them at the monastery where Cosmosotiros, the monastery where Metropolitan Moses stays when he goes to Greece, and which also is Metropolitan Chrysostomos. Το 2021, στην επέτειο των 200 ετών από την Επανάσταση του 1821, in 2021, during the 200th anniversary of the Greek Revolution, τοποθετήσαμε την Αγία μέσα στην ασημένια λάρνακα. We placed the relics of the new martyr in a silver reliquary. Και το 2022, τον Ιούλιο, την τοποθετήσαμε όλα τα λείψανα στην Παναγία Σουμένα. And in 2022, we put her entire relics in the silver reliquary in the church of Panagia Sumena. Μπορώ να σας πω πολλά αρκετά άλλα. Νομίζω είναι αρκετά αυτά, θα τα κρατήσετε. Θεωρούμε πάντως μεγάλη ευλογία το ότι έχουμε τα λείψανα της γυναίκας εκείνης από την οικογένεια εκείνη που οδήγησε την Ελλάδα στην ελευθερία. Και αυτά τα έχουμε στα χέρια μας.
Είναι τεράστια η We consider it a great blessing to have in our hands the relics of a saint whose family, whose generations after her were the fathers of the Greek Revolution. Και κρατώμενος της ευκαιρίας αυτής, πρώτο Θεός, είτε έρθει ο Δέσποτα στην Ελλάδα, είτε έρθει κάποιος από εμάς, θα σας δώσουμε, θα σας φέρουμε αγιορύψανο να έχετε εδώ στην Ενωρία, από την Αγία Κασάτα. Υπόσχεση αυτή. Υπόσχεση. Δεν χρειάζεται. He says the next person to come is a priest to visit him, whether it be Metropolitan Moses or one of the parishioners, he'll give us a portion of the relic to have here in our church. Θα είναι αυτό για μένα. Έχουμε ιδιαίτερη λάβη για τους νεομάτες. Τους οφείλουμε τα πάντα στους νεομάτες. Από εκεί βγήκαν. Any άλλη ερώτηση? Any other question? Λοιπόν, Σου βολάνεις.